Γεια σας φίλοι μου. Στο βίντεο αυτό θα παρουσιάσουμε το βενζινοκίνητο αλυσοπρίωνο της Nakayama, το PC3600, και στη συνέχεια θα μιλήσουμε πιο λεπτομερώς για τη λειτουργία ενός βενζινοκίνητου αλυσοπρίωνου. Το PC3600 έρχεται με δίχρονο κινητήρα Euro 5 στα 25,4 κυβικά εκατοστά, ισχύ 1,4 άλογα, λάμα τύπου Carvin με γρανάζι, μήκος 25 εκατοστά και βήμα 1 τέταρτο. Έχει αλυσίδα με πάχος 1,1 χιλιοστά και βάρος που αγγίζει τα 2,9 κιλά, χωρίς να έχουμε τοποθετημένη τη λάμα και την αλυσίδα, και με άδειο το ρεζερβουάρ και το δοχείο λαδιού. Ανοίγοντας τη συσκευασία, βλέπουμε το πριόνι μέσα σε νάιλον σακούλα και βγάζοντάς την βλέπουμε ένα πολύ όμορφο πριόνι με εμφανείς διαφορές από προηγούμενα μοντέλα της εταιρείας. Η πρώτη διαφορά που παρατηρούμε είναι ότι ο μοχλός του φρένου είναι μεγαλύτερος, προστατεύοντας έτσι καλύτερα τα χέρια μας όταν βάζουμε το πριόνι μέσα στα πυκνά κλαδιά των δέντρων. Μία ακόμη διαφορά είναι η προσθήκη καουτσούκ στο κάτω μέρος της λαβής χειρόμιζας, προσθήκη που καθιστά τη λαβή πιο σταθερή και μας προστατεύει από πιθανό γλίστριμά της στην προσπάθειά μας να βάλουμε το πριόνι μπροστά. Το ίδιο υλικό έχει προσθεθεί στο πάνω μέρος της λαβής του αλυσοπρίωνου, γύρω από την ασφάλεια του γκαζιού και σε συνδυασμό με την προσθήκη εγκοπών στο κάτω μέρος της λαβής, δίπλα ακριβώς από τη σκαδάλη του γκαζιού, μας δίνει μια αίσθηση σταθερότητας κατά το κόψιμο. Στη συσκευασία θα βρούμε το προστατευτικό κάλυμα της λάμας και της αλυσίδας, την αλυσίδα, τη λάμα τύπου Carving με γρανάζι στο εμπρόστιο μέρος, ένα μπουζόκλειδο και λεπτομερείς οδηγίες χρήσης στα ελληνικά. Πάμε τώρα να πούμε δύο λόγια για τον τρόπο λειτουργίας ενός βενζινοκίνητου αλυσοπρίωνου. Πίσω ακριβώς από την εξάτμιση βρίσκεται ο κινητήρας. Στο εσωτερικό του κινητήρα υπάρχει ένα έμβολο, το οποίο μετά την ανάφλεξη του μείγματος βενζίνης αέρα από το μπουζί αρχίζει να κινείται παλινδρομικά, μεταφέροντας με αυτόν τον τρόπο την κινητική του ενέργεια με περιστροφή στον στροφαλοφόρο άξονα, ο οποίος καταλήγει έξω από τον κινητήρα και φέρει στην άκρη του τον συμπλέκτη. Ο συμπλέκτης περιβάλλεται από ένα μεταλλικό περίβλημα, την καμπάνα. Ο συμπλέκτης, κατά τη λειτουργία του κινητήρα σε χαμηλές στροφές, είναι σφιχτός λόγω της ύπαρξης ελαττηρίων και δεν έρχεται σε επαφή με την καμπάνα. Όταν όμως πατήσουμε γκάζι και αρχίσει να περιστρέφεται με μεγάλη ταχύτητα, τότε ανοίγει προς τα έξω και ακουμπάει στην καμπάνα, παρασέρνοντας και αυτήν στην περιστροφική του κίνηση. Η καμπάνα έχει στο πίσω μέρος της ένα γρανάζι, το οποίο περιστρέφεται μαζί της. Στις εγκοπές του γραναζιού αυτού μπαίνουν οι οδηγοί που βρίσκονται στο κάτω μέρος της αλυσίδας, με αποτέλεσμα, όταν περιστρέφεται το γρανάζι, να κινείται και η αλυσίδα μας. Στο πίσω μέρος του πριονιού βρίσκεται το φίλτρο αέρα. Στο εξωτερικό του περίβλημα έχει μία σίτα για να συγκρατεί τα χορντάρα σωματίδια σκόνης, ενώ στο εσωτερικό του υπάρχει ένα αφρολέξ για τη συγκράτηση των πιο μικρών σωματιδίων. Αφού ο αέρας φιλτραριστεί, περνάει στο εσωτερικό του καρμπυρατέρ. Το καρμπυρατέρ είναι υπεύθυνο για την σωστή μίξη βενζίνης αέρα και την προώθηση του μείγματος αυτού στον θάλαμο καύσης του κινητήρα. Το καρμπυρατέρ έχει δύο πεταλούδες για τη διαχείριση του εισερχόμενου αέρα, την εξωτερική, την οποία ρυθμίζουμε με το μοχλό τσοκ κατά την εκκίνηση του πριονιού, και την εσωτερική, την οποία ανοιγοκλίνουμε κάθε φορά που πατάμε τον γκάζι. Αφού το μείγμα αέρα βενζίνης περάσει στο θάλαμο καύσης, σειρά έχει ανάφλεξή του. Τραβώντας τη λαβή της χειρόμιζας, περιστρέφουμε ένα μεταλλικό δίσκο, η εξωτερική πλευρά του οποίου περνάει ξιστά από την ηλεκτρονική πλακέτα και δημιουργεί κατά αυτόν τον τρόπο ηλεκτρική τάση. Η τάση αυτή
μέσω του καλωδίου πηγαίνει στο μπουζί, το οποίο και δημιουργεί τον επιθυμητό σπινθήρα στο εσωτερικό του κινητήρα και έτσι γίνεται η ανάφλεξη. Πάμε τώρα να αφαιρέσουμε τη βίδα συγκράτησης της λάμας και του πλευρικού καλύματος για να δούμε πώς βάζουμε τη λάμα και την αλυσίδα. Η λάμα τύπου carving δεν είναι παράλληλη, αλλά συγκλίνει στο εμπρόστιο μέρος, κάνοντας έτσι πιο εύκολες οι στομές ακριβίας. Η λάμα του PC3600 έχει γρανάζι, κάτι που απουσίαζε από προηγούμενα μοντέλα. Αφού βάλουμε το διάκαινο της λάμας στη βίδα συγκράτησης του πριονιού, ακουμπάμε την πίσω άκρη της λάμας στο γρανάζι της καμπάνας. Στη συνέχεια, παίρνουμε την αλυσίδα και προσέχοντας η κοφτερή μεριά των δοντιών να είναι προς τα δεξιά, τοποθετούμε την αλυσίδα πρώτα στο γρανάζι της καμπάνας και στη συνέχεια στη μύτη της λάμας. Έπειτα, βεβαιωνόμαστε ότι όλοι οι οδηγοί της αλυσίδας έχουν μπει στο αυλάκι της λάμας και τραβάμε τη λάμα προς τα έξω για να τεντώσει η αλυσίδα μας. Κλείνουμε το καπάκι και βιδώνουμε το παξιμάδι ελαφρά ώστε να συγκρατηθεί η λάμα στη θέση της. Στη συνέχεια, ελέγχουμε τραβώντας την αλυσίδα εάν είναι πολύ σφιχτή ή πολύ χαλαρή. Θέλουμε η αλυσίδα να περιστρέφεται με σχετική άνεση με το χέρι και ταυτόχρονα, όταν τη τραβάμε, να μην βγαίνει κανένας οδηγός έξω από την απλάκωση της λάμας. Αυτό το πετυχαίνουμε γυρίζοντας τη βίδα του ρεγουλατόρου δεξιόστροφα ή αριστερόστροφα μέχρι να επιτύχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Όταν η αλυσίδα μας είναι σωστά τεντωμένη, σφίγγουμε καλά το παξιμάδι συγκράτησης. Αυτό ήταν το κλαδευτικό αλυσοπρίωνο PC3600 της Nakayama και ο τρόπος λειτουργίας του αλυσοπρίωνου. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε την παρουσίασή μου.